Παιδιά, ποια είναι η μαγική λέξη? Μοιράζομαι. Και τι μπορούμε να μοιραστούμε? Να μοιραστούμε το φαγητό. Α, το φαγητό. Το μπουφάν. Το μπουφάν μας. Το γάλα. Το γάλα. Τα παιχνίδια. Τα παιχνίδια. Τα μακαρόνια. Τα μακαρόνια, βέβαια. Το χέρι. Να μοιραστούμε το χέρι μας. Να δώσουμε το χέρι μας σε κάποιον. Και όλα αυτά τι θα μας κάνουν στο τέλος και εμάς? Το μπιμπερό μας. Το βιβερό μας. Το μπουφάν μας. Το είπαμε, ναι. Τι θα μας κάνουν όλα αυτά στο τέλος που θα τα δώσουμε? Θα μας κάνουν πιο λυπημένους ή πιο χαρούμενους? Πιο χαρούμενους. Πολύ χαρούμενους δεν θα μας κάνουν? Ναι.